Σπιτικά τρίγωνα πανοράματος. Μείγμα από 600 ml γάλακτος και 400 ml κρέμας γάλακτος. 200 γραμμάρια ζάχαρη. 100 γραμμάρια corn flour. 50 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό. 4 κρόκια αυγών. 1 βανίλια. Βάζουμε στη φωτιά μια μέτρια κατσαρόλα. Αδειάζουμε στην κατσαρόλα τα 800 περίπου ml από το γάλα ή από το μείγμα γάλακτος και κρέμας γάλακτος. Τα υπόλοιπα 200 ml τα αδειάζουμε σε ένα μπολ. Ρίχνουμε στην κατσαρόλα τα 150 γραμμάρια της ζάχαρης και τα υπόλοιπα 50 τα αδειάζουμε στο μπολ. Προσθέτουμε τη βανίλια στην κατσαρόλα με το γάλα. Ανάβουμε το μάτι και αφήνουμε το μείγμα να ζεσταθεί καλά. Στο μπολ προσθέτουμε τους κρόκους και με σύρμα ανακατεύουμε πολύ καλά. Στη συνέχεια προσθέτουμε και το corn flour και συνεχίζουμε το ανακάτεμα μέχρι το περιεχόμενο του μπολ να γίνει ηλίο. Όταν το μείγμα του γάλακτος της κατσαρόλας ζεσταθεί καλά, παίρνουμε με μία κουτάλα λίγο από το ζεστό γάλα και το αδειάζουμε σιγά σιγά στο μπολ ενώ ανακατεύουμε ζωηρά. Αδειάζουμε στο μπολ λίγο περισσότερο από το ζεστό μείγμα της κατσαρόλας. Αυτό το κάνουμε για να εξομοιώσουμε τη θερμοκρασία του περιεχομένου της κατσαρόλας με αυτό του μπολ. Στη συνέχεια αδειάζουμε το μείγμα του μπολ στην κατσαρόλα που είναι ακόμη στο μάτι, περνώντας το από ένα λεπτό σουρωτήρι. Προσθέτουμε λίγο αλάτι. Συνεχίζουμε να ανακατεύουμε το μείγμα της κατσαρόλας με το σύρμα μέχρι αυτό να πήξει και να γίνει μια αλία κρέμα. Στο τέλος ρίχνουμε και το βούτυρο. Ανακατεύουμε καλά μέχρι το βούτυρο να λιώσει εντελώς. Όταν η κρέμα πήξει και γίνει ρευστή, κατεβάζουμε την κατσαρόλα από το μάτι. Αδειάζουμε την κρέμα σε ένα μπολ τη σκεπάζουμε καλά με μία μεμβράνη και την αφήνουμε να κρυώσει. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Υλικά για το σιρόπι: 400 γραμμάρια ζάχαρη, 300 ml νερό, ένα κουτάλι της σούπας γλυκόζη, φλούδα από ένα πορτοκάλι. Σε μία μικρή κατσαρόλα αδειάζουμε το νερό. Τη ζάχαρη. Προσθέτουμε τη γλυκόζη και τη φλούδα πορτοκαλιού. Αφήνουμε το σιρόπι να βράσει για 2 με 3 λεπτά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Αποσύρουμε από το μάτι και το αφήνουμε να κρυώσει εντελώς. Υλικά για τα τρίγωνα: ένα πακέτο φύλλο κρούστας, μίξη από 200 γραμμάρια αγελαδούνου βουτύρου και 50 αιγοπρόβιο. Φέρνουμε μπροστά μας τα φύλλα με την πλατιά πλευρά τους προς τα εμάς. Κόβουμε τα φύλλα σε 3 ίσα κομμάτια. Τα αραδιάζουμε το ένα πάνω στο άλλο και τα σκεπάζουμε με πετσέτα για να μην ξεραφούν. Παίρνουμε μία λωρίδα φύλλου και την ραντίζουμε με το λιωμένο βούτυρο. Ακριβώς από πάνω προσθέτουμε μια ακόμα και τη ραντίζουμε και αυτήν. Κάνουμε το ίδιο και με την τρίτη λωρίδα φύλλου. Πιάνουμε τα φύλλα από την κάτω μεριά και τα διπλώνουμε σε τρίγωνα. Κόβουμε με μαχαίρι στη μέση το τριγωνάκι, κάθετα στη μεγάλη πλευρά του, στην υποτείνουσα. Ανοίγουμε το κάθε τριγωνάκι και το κάνουμε σαν τσέπη. Για να μείνει ανοιχτό κατά το ψήσιμο, βάζουμε μέσα στο τριγωνάκι τσαλακωμένο χαρτί ψησίματος. Αραδιάζουμε τα τρίγωνα σε ένα ταψί που έχουμε καλύψει προηγουμένως με αντικολλητικό χαρτί. Ψήνουμε τα τρίγωνα στους 170 βαθμούς για 20 περίπου λεπτά στις αντιστάσεις. Όταν τα τρίγωνα ροδίσουν καλά, είναι έτοιμα. Βγάζουμε από τον φούρνο τα ψημένα τρίγωνα και ζεστά όπως είναι, τα βουτάμε στο κρύο σιρόπι.
τοποθετούμε σε μια σχάρα ανάποδα για να φύγει το περιττό σιρόπι. Γεμίζουμε τα τρίγωνα με την κρέμα όταν θέλουμε να τα σερβίρουμε. Είναι προτιμότερο να το κάνετε έτσι, γιατί αν μείνουν τα τρίγωνα γεμισμένα για αρκετή ώρα, η υγρασία της κρέμας θα επηρεάσει αρνητικά το φύλλο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.